Ο Μιχάλης έχει 13 φωνές. Μου λείπουν 3 φωνές. Ξέρω ακριβώς τι θέλω να ακούσω. Έχω κάνει ήδη στο μπλοκάκι μου τα ζευγάρια μου πάνω κάτω. Άρα πάω για πολύ συγκεκριμένα πράγματα. Ελπίζω να μην μου τις πάρει όλες τις φωνές. Κανονικά μιλάει ο Μιχάλης, τώρα Μιχάλη... Καλησπέρα, αδερφέ. Καλησπέρα. Επειδή άλλαξα τη θέση, νόμιζα ήμουν η Δέσποινα. Κατάλαβες, ταυτίστηκα. Ομόρφινες, ωραίος, μπράβο. Να προσπαθήσω. Κάνε μια ταπεινή προσπάθεια και εσύ, παιδί μου, να δούμε. Με το ωραίο μου έχεις ξαναδουλέψει. Ωχ, Μιχάλη, βαριέμαι, θα πεις τα ίδια, το βλέπω, όπου έρχεται. Με το ωραίο μου έχεις ξαναδουλέψει. Αυτά. Αλλά είσαι ένας άνθρωπος ο οποίος ξέρω ότι έχει, δηλαδή ξέρω και τη φωνή σου και σε σέβομαι και πάρα πολύ και σαν καλλιτέχνη. Διάλεξε ό,τι γουστάρεις, γιατί είμαι σίγουρος ότι είσαι και τόσο έμπειρος τραγουδιστής. Έχεις δουλέψει δηλαδή πάρα πολύ. Είμαι σίγουρος ότι ξέρεις ποιος νομίζεις ότι θα σε καθοδηγήσει καλύτερα στη νίκη και στον τελικό, γιατί για εκεί είσαι και για εκεί σε βλέπω, γιατί η φωνή σου για εκεί είναι, αδερφέ μου. Με έκανε να τριχιάσω μέχρι τώρα από όσοι άκουσα. Η Δέσποινα, ναι, είναι μια πάρα πολύ καλή ευκαιρία να πας με τη Δέσποινα. Θα κάνεις και πάρα πολύ ενδιαφέροντα πράγματα. Συγγνώμη, η επιχειρηματολογία σου να μιλήσει εναντίον μου. Μιλάω εναντίον. Συγγνώμη, δεν έχει πει τίποτα μέχρι τώρα εναντίον σου. Αρχίζει, εκεί το πάει, το βλέπω. Αλλά με τη Δέσποινα. Να είμαστε δίκαιοι. Η Δέσποινα λέει ότι όλα είναι λοιπόν καλά. Μια πάρα πολύ καλή μέντορας και θα σε οδηγήσει εκεί που πρέπει. Ναι. Αλλά εγώ πιστεύω, ήδη έχω φανταστεί το πρώτο σου single, το οποίο ήδη νιώθω ότι το έχω γράψει το μισό μέσα στο μυαλό μου. Δεν με πείθει. Πότε πρόλαβες, Μιχάλη? Τι έγινε, ρε παιδιά? Έχω την εμπειρία να δουλέψω πάνω σου και να σε οδηγήσω στη νίκη 100% όμως, όχι περίπου. Θα σε αναλάβω προσωπικά. Θα πας και από το σχολείο. Διαλέγοντας αυτόν τον δρόμο. Μην άκουσα αυτή τη λάσπη. Αυτό είναι λάσπη. Είναι λάσπη γιατί δεν θέλουν να αφήσει την ομάδα μου. Δεν είπα τίποτα, βρε Μιχάλη μου. Χαίρομαι πάρα πολύ και είμαι πάρα πολύ περήφανος που από την Αλεξανδρούπολη έχουμε μια τέτοια φωνή. Με κάνει πραγματικά περήφανο. Μπράβο στην πόλη. Τι ταλέντα βγάζει. Μπροστά σε τέτοια φωνή νιώθω ότι κι εγώ και η Δέσποινα θα είμαστε πιο κάτω από αυτό. Θα είμαστε πιο αδύναμοι. Γιατί και το δικό μας το όπλο θα είναι η φωνή σου. Και μιλάμε τώρα για όπλο. Είσαι κορίτσι μου κανόνι. Δεν υπάρχει αυτό. Πες τα όλα εκεί, αυτά που λέτε πάνω, πες. Σφυρί. Νομίζω πως θα πάω με την ομάδα του Μιχάλη. Μπράβο, κορίτσι μου. Τρέλα, μια μέλια. Μπράβο σου, ρε Μιχάλη. Τώρα τρελαίνομαι στα αλήθεια. Ωραία πράγματα, θα συνώ και πάνω και θα κάνουμε ό,τι γουστάρει. Το πρώτο σκύλι που θα το κάνω εγώ δώρο με πολύ αγάπη. Εντάξει, να είσαι γερή. Μπράβο, κορίτσι. Συγχαρητήρια. Μπράβο, συγχαρητήρια. Να σου πει. Τα συγχαρητήριά μου. Συγχαρητήρια μπορώ να πω. Λιγόφυγα λίγο, Μιχάλη, αλλά εντάξει. Συγχαρητήρια, Μιχάλη. Εγώ είμαι πάρα πολύ περήφανος. Μιχάλη, Ευχαριστώ με την θα κάνεις τα καλύτερα του μετά, Μπράβο. Σε ευχαριστώ που με πήρε την ομάδα σου. Συγχαρητήρια. Δηλαδή, αν ο Μιχάλης δεν λειτουργούσε σαν δικλείδα ασφαλείας, θα είχα πατήσει εγώ το κουμπί. Δεν έπρεπε να φύγεις από το The Voice, οπωσδήποτε. Και είναι και πιο φίλα προσκύμενος που σένα. Τον βλέπω, δηλαδή είναι γουστάρι λίγο βανδί. Είσαι λίγο βανδικός. Σε έκοψα. Γιατί, δηλαδή. Σε έκοψα. Γελάς, προδότη. Ήθελα. Καθόλου. Στο μέντορά του είναι δυνατόν. Ακόμα δεν σε πήρα και Τελειώσατε. Τελειώσαμε. Φίλε, επειδή έχω δώσει πολλές μάχες, νομίζω ότι με κάποιον θα παλέψω και δεν έχω. Μόνο να σου πω ότι καλώς ήρθες. Και τρελαίνεσαι. Είσαι καλά. Και τρελαίνομαι γιατί. Καλώς ήρθες, παλικάρι μου. Θα τα κάνουμε. Θα δουλέψουμε σωστά. Εντάξει. Να είσαι καλά, καλώς ήρθες. Να είστε καλά. Γεια σου, Θεσσαλονίκη. Καλά, θα τρελαθείς. Θέλω να δω τι θα κάνει. Κάτσε να πω το γνωστό μου τραγούδι. Ζωγραφισμένα ξαναγυρίσαμε στα παλιά. Στο χαρτί τα λόγια σου κρατάω. Και εκεί θα αρχίσει η μάχη. Για το ποιος θα πρέπει να μείνει, για το ποιος θα πρέπει να φύγει. Είναι πραγματικά περίεργο γιατί έχουμε αρχίσει να γνωρίζουμε τα παιδιά. Πραγματικά θα είναι δύσκολο να αποχωριστούμε 8 άτομα. Αλλά αφού έτσι πρέπει να γίνει,